Σου απαντά με ένα ναι, με ένα όχι ή με ένα emoji και εσύ προσπαθείς να καταλάβεις αν υπάρχει ακόμα ελπίδα. Πρόσεξε, γιατί οι μονολεκτικές απαντήσεις κρύβουν κάτι που δεν πρέπει να αγνοήσεις. Μετά το χωρισμό, ακόμα και η πιο μικρή αντίδρασή του αποκτά τεράστια σημασία. Βλέπεις ότι σου απάντησε και σκέφτεσαι: αφού δεν με αγνοεί, ίσως θέλει να συνεχίσουμε να μιλάμε. Έτσι, στέλνεις άλλη μια ερώτηση, ανοίγεις ένα νέο θέμα ή προσπαθείς να κρατήσεις τη συζήτηση ζωντανή. Εκείνος όμως συνεχίζει να απαντά σύντομα, χωρίς να σε ρωτά τίποτα και χωρίς να κάνει κάποια προσπάθεια να συνεχιστεί η επικοινωνία. Το ότι σου απαντά δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θέλει να έρθει ξανά κοντά σου. Μπορεί απλώς να είναι ευγενικός, να μην θέλει να σε πληγώσει περισσότερο ή να προσπαθεί να αποφύγει μια νέα ένταση. Η πραγματική διάθεση δεν φαίνεται μόνο από το αν απαντά. Φαίνεται από το αν σε αναζητά, αν ενδιαφέρεται να μάθει πώς είσαι και αν συμμετέχει ουσιαστικά στη συζήτηση. Μην προσπαθήσεις να δημιουργήσεις ενδιαφέρον συνεχίζοντας μια επικοινωνία στην οποία επενδύεις μόνο εσύ. Κοίτα τη συνολική συμπεριφορά του και όχι μια μεμονωμένη απάντηση. Στο e-book από τον χωρισμό σου ξανά μαζί. Θα μάθεις πώς να διαβάζεις σωστά τη συμπεριφορά του και πώς να ξεχωρίζεις την απλή επικοινωνία από την πραγματική διάθεση επανασύνδεσης. Μπες στο προφίλ μου και πάτα το link για να το αποκτήσεις.